Bong Joon-ho. Bong Joon-ho. Bong Joon-ho. Bong Joon-ho. Bong Joon-ho. Σίγουρα δεν θα ήθελα να είμαι στη θέση του Bong Joon-ho. Βασικά δεν με χαλάει καθόλου να είμαι στη θέση του Bong Joon-ho. Απλώς για χάρη αυτού του βίντεο, ας πούμε ότι δεν θέλω να είμαι στη θέση του Bong Joon-ho. Γιατί πολύ απλά υπάρχει ένα βασικό ερώτημα. Μετά τα παράσιτα, τι άλλο? Οκ, εντάξει, το ακούω, ας πούμε, το ακούω. Μετά τα παράσιτα, μετά το Memories of a Murder, μετά το Mother και άλλα τέτοια αριστουργήματα, ο Bong Joon-ho έρχεται με την τελευταία του ταινία, το Megi 15-16-17, η οποία εισάγει μια βασική φιλοσοφική εξίσωση. Τι σημαίνει να είσαι άνθρωπος? Και μετά από περίπου 2 ώρες και κάτι, δίνει η ίδια την απάντηση, ψήλω στα αρχίδια μας, μπορούμε να φτιάξουμε όσους θέλουμε. Γεια λοιπόν, είμαι ο Βασίλης Χριστοφυλάκης και είδα το Megi 17 στους σινεμάδες, παρακαλώ, μια ταινία όπου ο Ρόμπερ Πάτινσον πεθαίνει, σκοτώνεται και επανέρχεται και μετά ξαναπεθαίνει, ξανασκοτώνεται και επανέρχεται και μετά από λίγο ξαναπεθαίνει, ξανασκοτώνεται και επανέρχεται. Και το ερώτημα είναι, αξίζει τον κόπο όλο αυτό? Not bad. Κάτι γίνεται. Ο Bong Joon-ho είναι ένας πολύ σπουδαίος σκηνοθέτης. Ίσως από τους πιο σπουδαίους σκηνοθέτες των ημερών μας. Η τριπλέτα Memories of a Murder, Mother και τα παράσιτα είναι αριστουργηματική. Μιλάμε για αριστουργήματα της 7ης τέχνης. Μιλάμε για ταινίες οι οποίες φτάνουν το πάνω ταβάνι σε όλους τους τομείς. Που και που λοιπόν του συγκεκριμένου σκηνοθέτη του τη βαράει και κάνει και κάτι sci-fi, όπως παλαιότερα είχε κάνει το Snowpiercer, το οποίο προσωπικά μου άρεσε αρκετά. Έτσι και τώρα ήρθε η σειρά μιας καινούριας ταινίας sci-fi, το Megi 17, η οποία βέβαια ακολουθεί όλη περίπου την ιδεολογία του Bong Joon-ho στον κινηματογράφο, που στην ουσία είναι μια κριτική πάνω στον καπιταλισμό και τα σάπια συστήματα. Τώρα βέβαια θα μου πείτε, σάπια συστήματα και καπιταλισμός μέσω του Hollywood είναι λίγο οξύμορο όλο αυτό, αλλά δεν βαριέσαι, εντάξει. Ό,τι είναι για μας μια γροθιά στον καπιταλισμό, για το Hollywood είναι μια πέμπτη. Μια ταινία η οποία είχε πάρα πολλά προβλήματα στο release της, θα έβγαινε από τη Warner και θα έβγαινε πριν από 1 χρόνο. Τελικά βγήκε τώρα το Μάρτιο, ήταν να βγει τον Απρίλιο, την είχαν καθυστερήσει διότι θέλανε να τη ρετουσάρουν, μετά βρήκανε μια άλλη δικαιολογία ότι θα έπεφτε πάνω στο biopic του Michael Jackson και γενικότερα υπήρχε ένας δισταγμός, θα έλεγα, μια φοβία για το release αυτής της ταινίας και την αποτελεσματικότητά της στο box office. Θα μου πείτε βέβαια περίεργο, διότι ας πούμε εδώ στην Ελλάδα ξέρω πάρα πολλούς, έχουμε πάρα πολλούς φιλμαίους, film bros, film hipsters που θα τρέξουν να δουν αμέσως ταινία του Bong Joon-ho που παίζει ο Robert Pattinson. Αλλά δεν είναι τόσο απλό, γιατί όταν είδα την ταινία, τελικά μπορώ να καταλάβω τους φόβους της Warner. Εγώ να καταλάβω τη Warner. Κι όμως, η ταινία είναι ένα μυστήριο, είναι ένα περίεργο ένιγμα όσον αφορά το promotion της και το κοινό που θα βρει και η πραγματικότητα είναι ότι δεν πάει και πολύ καλά στο box office. Ούτε στην Ελλάδα, ούτε παγκοσμίως. Γιατί καλά μου παιδιά, αυτή η ταινία είναι πάρα πολλά πράγματα μαζί. Προσέξτε, είναι Charlie Chaplin, Terry Gilliam, κωμωδία, sci-fi, Enki Bilal, μανουσάκες ερωτικά τρίγωνα, φόσκολος, Hollywood fluffy εξωγήινη, Trump και world leaders. Και ο Ρόμπερ Πάτινσον είναι σαν να έχει ξεπηδήσει πραγματικά από επεισόδιο των Looney Tunes. Και το παράδοξο της υπόθεσης είναι ότι όλο αυτό το πράγμα δουλεύει. Για κάποιο λόγο, με κάποιο τρόπο. Αλλά καταλάβατε, εκεί είναι η ιδιοφυΐα. Το setup της ταινίας είναι πάρα πολύ απλό. Ο Ρόμπερ Πάτινσον παίζει έναν αναλώσιμο εργάτη, τον Μίκη, ο οποίος θα ταξιδέψει με ένα διαστημόπλιο σε ένα μακρινό πλανήτη για να φτιαχτεί μια αποικία. Η δουλειά του θα εκτελέσει όλες αυτές τις επικίνδυνες αποστολές που θα σκότωναν έναν κανονικό άνθρωπο. Ποιο είναι το hook? Ποιο είναι το hook? Το hook, αν πεθάνει, δεν τρέχει κάστανο, διότι η εταιρεία θα εκτυπώσει έναν ολοκένουργιο Μίκη στη θέση του. Ξέρετε, αυτό συμβαίνει και στην πραγματικότητα, χωρίς εκτυπωτές. Είναι γύρω μας, το ζούμε.
Ο Πάτινσον είναι πάρα πολύ καλός σε αυτή την ταινία, όπως και σε κάθε άλλη ταινία που παίζει. Και έχει ενδιαφέρον διότι και ο συμβολισμός της ταινίας με το πεθαίνει και ξαναζεί και πεθαίνει και ξαναζεί και πεθαίνει και κλωνοποιείται και ξαναζεί, έχει να κάνει κατά κάποιο τρόπο με την καριέρα του. Κάτι τέτοιο συμβαίνει. Ή κάθε φορά που ακούμε ότι ο Πάτινσον θα παίξει σε μια ταινία, συνήθως high profile, λέμε «Αχ, με τίποτα. Ω, πάλι αυτός. Ω, δεν το πιστεύω. Πάλι ο Πάτινσον. Όχι ρε φίλε, πάλι αυτός. Πάλι αυτός ο Φλόρος». Κι όμως ο Πάτινσον τα καταφέρνει πάντα. Αναδύεται από τις τάχτες του. Εδώ κατάφερε και ήταν καλός ως Batman. Που δεν είναι δύσκολο να παίξει τον Batman, αλλά και πάλι. Ο Πάτινσον ήταν καλός. Στο τέλος της μέρας, όπως λένε και στο χωριό μου, ο Ρόμπερτ Πάτινσον δίνει μια πολύ αξιόλογη ερμηνεία. Δεν αποτελεί έκπληξη, διότι το να κάνει έναν χαμένο weirdo φασαίο τυπά είναι το ατού του ή η φάση του. Το περίεργο θα ήταν να παίξει έναν κανονικό άνθρωπο. Εκεί ορισμένοι φούρνοι θα γκρεμίζονταν. Οι υποστηρικτικοί ρόλοι θα έλεγα ότι έχουν ένα ενδιαφέρον. Έχουμε τον Μαρκ Ράφαλο ως καρικατούρα του Τραμπ. Βέβαια, με ίσως λίγο περισσότερη προσοχή μπορούμε να δούμε ότι και λόγω Hollywood και λόγω κάποιας χρήσης κόκκινου χρώματος πάνω στο χαρακτήρα δεν είναι μόνο Τραμπ, αλλά θα μπορούσε να είναι και μαντέψτε ποιος, ο Πούτιν. Η Τόνι Κολέτ, που είναι μια από τις αγαπημένες μου ηθοποιούς, παίζει μια αποτυχημένη First Lady που έχει ένα φοβερό fixation με τις σάλτσες και θα βάλει οτιδήποτε σε μια σάλτσα. Νομίζω ότι και οι δύο εξαιρετικοί αυτοί ηθοποιοί αναλώνονται σε ένα σωματικό πράγμα, ένα γκροτέσκιο στοιχείο, χωρίς ιδιαίτερο βάθος και χωρίς ιδιαίτερη ανάλυση. Θέλουν να είναι over the top, σίγουρα αυτή ήταν και η πρόθεση του σκηνοθέτη, αλλά νομίζω ότι όταν έχεις τέτοια διαμάντια ηθοποιούς, είναι κρίμα να μην τους χρησιμοποιήσεις στο έπακρο των δυνατοτήτων τους. Η ταινία έχει διάρκεια περίπου 2 ώρες και 15 λεπτά, αν δεν κάνω λάθος, και μπορώ να πω ότι δεν βαρέθηκα καθόλου. Αυτός ο ικανός και πονηρός Κορεάτης σκηνοθέτης δεν σε αφήνει σε χλωρό κλαρί. Εκεί που πάει να κάνει κίνη δέπη και θες να δεις το κινητό σου και να τσεκάρεις Instagram, Facebook, κάποιον να πλένει χαλιά, γάτες, σκυλιά, παπαγάλους. Μια άλλη ταινία, ο Κορεάτης βρίσκει τρόπους και σου κρατάει το ενδιαφέρον. Όχι, σου λέει, ρε, δεν θα δεις το κινητό σου, δεν σε αφήνω να δεις το κινητό σου. Θα σου δείξω ερωτικό τρίγωνο. Old school, παραδοσιακό, σωστό, ανεκτήμητο. Θα σου δείξω interspecies μανούρα που πάει να γίνει με φλάφι εξωγήινους, παρεξήγηση χοντρή και τελικά αποσοβείται. Θα σου δείξω στάσεις κάμα σούτρα που θα παίξουν πολύ σημαντικό ρόλο στη λύση της πλοκής στο τέλος. Προδοσία φύλου κολλητού παίζει. Αειδιαστικές σάλτσες που δεν ξέρουμε τι κρύβουν μέσα. Κακοποίηση φλάφι εξωγήινων. True love. Πάτινσον χαλαρός. Πάτινσον φλόρος. Πάτινσον alter ego badass. Ευαισθησία για το περιβάλλον και πολλά άλλα. Γενικά δεν θα βαρεθείς ποτέ. Τέλος πάντων, για μένα σημασία έχει η πρόθεση του σκηνοθέτη και γενικά στο σινεμά αυτό που με ενδιαφέρει είναι η πρόθεση. Όχι το αποτέλεσμα. Δεν με ενδιαφέρει αν το αποτέλεσμα είναι καλό, αν η ταινία πετυχαίνει ή όχι. Αυτό που πάντα απολαμβάνω και αυτό που πάντα θέλω να βλέπω στις ταινίες είναι η πρόθεση. Το τι θέλει να πει ο σκηνοθέτης, πώς θέλει να το πει και ακόμα και αν αυτή η πρόθεση είναι μεγαλεπίβολη, βλέπε Κόπολα, δεν μπορώ να την αγνοήσω. Εμένα αυτό μου αρέσει και αυτό απολαμβάνω. Και σίγουρα το Mickey 17, το Mickey 17 έχει μια καθαρή πρόθεση. Ναι, είναι πολύπλευρο, ναι, είναι αχταρμάς, ναι, είναι σαν πίνακας του Πόλοκ, ναι, έχει πολλά ετερόκλητα στοιχεία, ναι, γίνεται χαμός, ναι, πολλές φορές δεν ξέρει τι θέλει να πει, αλλά στο κάτω-κάτω της γραφής η πρόθεση ενός πραγματικά αξιόλογου, ιδιαίτερου και ξεχωριστού σκηνοθέτη είναι ακριβής. Λοιπόν, ώρα για plot twist. Εμένα στα review μου αρέσει να δίνω companion pieces, πράγματα τα οποία μπορούν να εμπλουτίσουν την εμπειρία της ταινίας παράλληλα. Και επειδή προτιμώ να δίνω βιβλία αντί για ταινίες, διότι δεν διαβάζουμε αρκετά και θεωρώ τα βιβλία πιο σημαντικά από τις ταινίες, θα σας προτείνω λοιπόν ένα πάρα πολύ ωραίο βιβλίο για να διαβάσετε πάνω στους κλόνους. Και αυτό φυσικά είναι το Spider-Man Clone Saga. Κάνω πλάκα, δεν είναι αυτό, αλλά είναι το Parasite, όλα τα storyboard από το Parasite του Bong Joon-ho. Ένα εξαιρετικό βιβλίο, περιέχει μέσα τα original storyboard, κάτσε Σιμών, τα original storyboard από το Parasite. Είναι πραγματικά ένα εξαιρετικό companion piece, είτε είσαι fan
του Bong Joon-ho, είτε είσαι σκηνοθέτης εκολαπτώμενος, σκηνοθέτρια εκολαπτώμενη, είτε γενικά είσαι film buff και σε ενδιαφέρουν όλα αυτά, είτε θες να έχεις ένα πολύ ψαρωτικό βιβλίο να βάλεις στη βιβλιοθήκη σου για ευνόητους λόγους, αυτό είναι ένα εξαιρετικό βιβλίο το οποίο προτείνω παράλληλα με τη θέαση της ταινίας. Εν κατακλείδη, ήρθε η ώρα να βάλω βαθμολογία για αυτή την ταινία και η βαθμολογία μου είναι στα αρχίδια μου η βαθμολογία. Δεν βάζω ποτέ βαθμολογία σε ταινίες. Οι ταινίες δεν είναι μαθήματα, δεν βαθμολογούνται ούτε με αστεράκια ούτε με οτιδήποτε. Να το βρείτε μόνοι σας το θέμα, ακούστε αυτό το βίντεο, ακούστε, διαβάστε πράγματα στο ίντερνετ δεξιά και αριστερά, ενημερωθείτε, μυρίστε, οσμιστείτε, αν αξίζει τον κόπο να πάτε να δείτε αυτή την ταινία. Κατά τη δική μου ταπεινότατη άποψη, αξίζει τον κόπο να δείτε το Mickey 17 στο σινεμά ή αργότερα. Γενικότερα αξίζει το χρόνο σας, διότι είναι μια ταινία ενός πάρα πολύ αξιόλογου σκηνοθέτη, να μην επαναλαμβάνομαι, και έχει μια καθαρή πρόθεση και έχει πολύ ενδιαφέρον να ακολουθήσετε και να δείτε την πορεία του. Μέχρι το επόμενο βίντεο, ήμουν ο Βασίλης, σας χαιρετώ και θα σκεφτώ πολύ σοβαρά πόσους κλόνους χρειάζομαι στη σύγχρονη Ελλάδα για να ανταπεξέλθω. Σίγουρα πάνω από 17. Φιλάκια.